Τρεις φορές στο Facebook, πήγε στον Αθήνα από τον Κουρνάτσι, τα λέμε, όσο είναι εκεί μέσα τι. Και τους ξεκινήσει ολονά το κεφάλι του πατέρα τους. Κάποτε και τους γαμά στα κεφάλια των πατεράδων τους. Τι θέλει, τι βλέπουμε, από οι άλλοι τι βλέπουμε. Βλέπουμε ότι όσοι είμαστε εδώ μέσα, μας γαμάει το κρανίο της μάνας μας και μας ξεφτιλίζει και τα κόκαλα των πατεράδων μας. Και τι κάνουμε εμείς που είμαστε εδώ μέσα, καθόμαστε και μας τα γαμάει την ώρα που θα πάμε να την ξεθάψουμε. Έχει πολύ πλάκα να μας τη γαμάς, μπαμπή. Έχει πολύ πλάκα να μας τη γάμα. Και που μπορεί να σε κάνει οι άλλοι να δώσεις άλλο. Τι λέει οι άλλοι. Λέει οι άλλοι με τα σπασίματα που σου έχουν κάνει. Από σπασίματα που σου έχουν κάνει. 1000 σπασίματα. 1000 σπασίματα. 1000 σπασίματα. Να γυρίσει πίσω. Σου σκοτώσανε τη μάνα σου. Σου σκοτώσανε τη μάνα σου. Ποιοι Έλληνες από όπου ποιοι. Αυτοί που μέσα τι. Κοιτάξτε. Κεφάλια των παιδιών τους. Που τους ξεφτιλίζεις μπροστά στα παιδιά τους όσοι είναι εκεί μέσα. Και κάποτε και τους γαμάς της μάνας τους. Ξεφτίλισμα, ένα τέλειο ξεφτίλισμα τους κάνεις.